Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε την πιο τέλεια, φανταστική, πεντανόστιμη, αξιολάτρευτη πατατοσαλάτα. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Είναι δωρεάν και είναι τέλειο γιατί δεν θα χάνετε κανένα βίντεο με το που βγαίνει ακριβώς. Ειδικά αν πατήσετε και το καμπανάκι με το που ανεβάζουμε βίντεο, ντιν, κατευθείαν θα το βλέπετε. Λοιπόν, και αν σας αρέσει πολύ αυτό το βίντεο, κάνετε ένα like και φυσικά ένα share, μια κοινοποίηση για να το δουν όλοι οι φίλοι σας. Φύγαμε! Ξεφλουδίζουμε πατάτες και τις βάζουμε σε κατσαρόλα με νερό. Αφήνουμε να βράσουν για περίπου 30 λεπτά, μέχρι να τρυπιούνται με το πιρούνι. Τις κόβουμε σε ροδέλες και στη συνέχεια στη μέση. Αλατίζουμε καλά. Ρίχνουμε φρεσκοτριμμένο πιπέρι, λευκό ξύδι. Τώρα προσθέτουμε τη μαγιονέζα light, η οποία θα δέσει αρμονικά όλα τα υλικά αυτής της πατατοσαλάτας. Μία με 2 κουταλιές της σούπας αρκούν. Ανακατεύουμε καλά με το κουτάλι. Δείτε αναλυτικά τις ποσότητες των υλικών στο momapinao.gr. Προσθέτουμε φρέσκο κρεμμυδάκι για γεύση και άρωμα. Σερβίρουμε την πατατοσαλάτα σε θερμοκρασία δωματίου, σε μπολ ή πιατέλα. Σας υποσχέθηκα τέλεια πατατοσαλάτα σε χρόνο τετέ. Το έκανα πράξη και ήρθε η ώρα να δοκιμάσω να δω αν και στη γεύση είμαστε τέλειοι. Και εννοείται μέχρι να δοκιμάσω, κάνετε εγγραφή στο κανάλι να μην χάνετε κανένα βίντεο και κοινοποίηση share για να το δουν όλοι οι φίλοι σας. Λοιπόν, πατατούρα να έχει κρεμμυδάκι πάνω, μαγιονέζα light παρακαλώ, αλατάκι πιπεράκι, πραγματικά η πιο ονειρεμένη πατατοσαλάτα είναι αυτή. Τέλεια, φοβερή φίνα γεύση, πραγματικά φτιάξτε πατατοσαλάτα εδώ και τώρα. Από εμένα πολλά φιλάκια. Bye.